Γεια σας. Είμαστε στο μαγειρίο του Αγίου Εφροσύνου, στην κουζίνα του Αγίου Εφροσύνου και μαζί θα φτιάξουμε χιλοπίτες που αυτές τις χιλοπίτες θα τις καταναλώσουμε φρέσκες. Για να φτιάξουμε τις χιλοπίτες αυτές θα χρειαστούμε σιμιγδάλι, αλεύρι, θα χρειαστούμε αυγά, λίγο από γάλα και αλάτι. Το γάλα θα είναι προαιρετικό, δηλαδή θα δούμε ανάλογα με το ζυμάρι πόσο θα μας χρειαστεί και θα βάλουμε ανάλογα. Έτσι, ένα λεπτάκι, έτσι, να μας ξεκολλήσει. Είναι εντυπωσιακό. Όλα αυτά εδώ τα μηχανήματα έχουν ένα μέγεθος που κόβουν το μακαρόνι.